Περί των θέσεων της Εκκλησίας της Ελλάδος δια των γάμων και την υιοθεσία υποομοφύλων ζευγαριών. Παρά τα αυτά θα προσπαθήσω να κάνω μια σύνοψη των παραπάνω, μια εκτίμηση της όλης καταστάσεως και του σχετικού προβληματισμού από βιοηθικής, επιστημονικής και κοινωνικοψυχολογικής και πολιτικής πλευράς. Μάλιστα. Πολύ ωραία τους τα λέει ο Μητροπολίτης. Εξαιρετικά. Έλα μωράκι μου. Τώρα. Έλα, ναι. Ναι, σπίτι είμαι. Ναι. Σε περιμένω. Ναι, και τι μας πειράζει εμάς. Αυτά είναι για το πίμνιο. Προφανώς, μωράκι μου, ναι. Ναι, βρε, μη σε πειράζει, θα φοράω από κάτω. Και έχω φέρει όλα τα αγαπημένα σου. Ναι, όπως πάντα, σπίτι μου. Απόλυτη εχεμήθεια. Αφού, όπως γνωρίζουμε, στους κόλπους της Εκκλησίας δεν υπάρχουν ομοφυλόφιλοι.